Αξιοθήνε ημάς της ακροάσεως του Αγίου Ευαγγελίου, Κύριον των Θεών ημών οικετεύσομεν. Κύριε ελέησον, Κύριε ελέησον. Σοφία, ορθή ακούσομεν του Αγίου Ευαγγελίου. Και το πνεύμα σου. Εκ του κατά Μάρκον Αγίου Ευαγγελίου το ανάγνωσμα. Πρόσχομεν. Δόξα Συ, Κύριε, δόξα Συ. Το καιρό εκείνο ελθόν Ιωσήφου από Οριμαθέας, ευσχήμων βουλευτής, ως και αυτός ειν προσδεχόμενος την Βασιλεία του Θεού. Τολμήσας εισήλθε προς Πιλάτων και ητήσατο το σώμα του Ιησού. Ο δε Πιλάτος εθαύμασθεν ή ήδη τέθνηκε και προσκαλεσάμενος τον κεντηρίωνα επιρώτησεν αυτόν υπάλε απέθανε. Και γνούς από του κεντηρίωνος εδωρήσατο το σώμα το Ιωσήφ και αγοράσα συνδόνα και καθελών αυτών ενήγησε τη συνδόνη και κατέφηκεν αυτόν εν μνημείων όιν λελατομημένον εκ πέτρας και προσεκύγησε ήθον επί την θύραν του μνημείου. Η δε Μαρία η Μαγδαληνή και Μαρία Ιωσή εθεώρουν που τρίθεται.
Δόξα τη μακροθυμία σου, Κύριε, δόξα σοι. Συ δόξα πρέπει, Κύριο Θεός ημών, και σε την δόξα να πέμπουμε τον Πατρί και το Υιό και το Αγίο Πνεύματι, νυν και αεί και εις τους αιώνας των αιώνων. Αμήν. Δόξα εν υψίστοις Θεό και επικής ειρήνη ανθρώπους ευδοκία. Υμνούμεν σε, ευλογούμεν σε, προσκυνούμεν σε, δοξολογούμεν σε, ευχαριστούμεν σε δια την μεγάλη σου δόξαν. Κύριε Βασιλεύ, επουράνιε Θεέ, Πάτερ Παντοκράτορ, Κύριε Ιέμορ γενές, Ιησού Χριστέ και Άγιον Πνεύμα, Κύριε ο Θεός, ο αμνός του Θεού, Υιός του Πατρός, ο αίρον την αμαρτίαν του κόσμου, ελέησον ημάς ο αίρον τας αμαρτίας του κόσμου. Πρόσεξε την δέησιν ημών ο καθήμενος εν δεξιά του Πατρός και ελέησον ημάς, ότι σήμωνος Άγιος, σήμωνος Κύριος, Ιησούς Χριστός εις δόξαν Θεού Πατρός. Αμήν. Καθεκάστην ημέραν ευλογήσωσε και ενέσω το όνομά σου εις τον αιώνα και εις τον αιώνα του αιώνος. Κύριε, καταφυγή, εγεννήθης ημίν εν γενεά και γενεά. Εγώ είπα, Κύριε, ελέησόν με, ίασε την ψυχήν μου ότι ημαρτώσει. Κύριε, προσέ κατέφυγον, δίδαξον με του ποιήν το θέλημά σου, ότι σύ ο Θεός μου, ότι παρασύπηγη ζωής εν το φωτίσω ψώμεθα φως, παράτηνον το έλεος σου της γινώσκους είσαι, καταξίωσον, Κύριε, εν τη ημέρα ταύτη, αναμαρτήτους φυλαχθήνε ημάς. Ευλογητός η Κύριε ο Θεός των Πατέρων ημών, και ενετών και δεδοξασμένων το όνομά σου εις τους αιώνας. Αμήν. Γέννητο, Κύριε, το λέος ευμάς, καθάπερ ηλπίσαμεν επί σε. Ευλογητός η Κύριε, δίδαξον με τα δικαιώματά σου. Ευλογητός η Δέσποτα, συνέτησον με τα δικαιώματά σου. Ευλογητός η Άγιε, φώτισον με τις δικαιώμασή σου. Κύριε, το έλεος σου στον αιώνα, τα έργα των χειρών σου μη παρήδεις. Συ πρέπει ένωση, πρέπει ύμνος, η δόξα πρέπει, το Πατρί και το Υιό και το Αγίο Πνεύμα την οικιαή και εις τους αιώνας των αιώνων. Πληρώσομαι την εωθηνήν δέησιν ημών το Κυρίο. Κύριε, ελέησον. Λαβούς όσων ελέησον και διαφύλαξον ημάς ο Θεός της η χάρητη. Κύριε, ελέησον. Την ημέραν πάσαν τελείαν Αγίαν ειρηνικήν και αναμάρτητον παρά του Κυρίου ετισόμεθα. Παράσχω, Κύριε. Άγγελον ειρήνης πιστών οδηγών, φύλακα των ψυχών και των σωμάτων ημών, παρά του Κυρίου ετισόμεθα. Παράσχον, Κύριε. Συγγνώμη και άφεση των αμαρτιών και των πλημελημάτων ημών, παρά του Κυρίου ετισόμεθα. Παράσχον, Κύριε. Τα καλά και συμφέροντα της ψυχές ημών και η ειρήνη το κόσμο, παρά του Κυρίου ετισόμεθα. Παράσχον, Των υπόλοιπων χρόνων της ζωής ημών, εν ειρήνη και μετανία εκτελέσε παρά του Κυρίου ετισόμεθα. Χριστιανά τα τέλη της ζωής ημών ανώδυναν επέσχυντα ειρηνικά και καλήν απολογία την επί του φοβερού βήματος του Χριστού ετισόμεθα. Της Παναγίας Αχράντου υπερευλογημένης εν δόξου, Δεσποίνης ημών Θεοτόκου και η Παρθένου Μαρίας, με τα πάντων των Αγίων μνημονεύσαντε σε αυτούς και αλλήλους και πάσαν την ζωή ημών, Χριστό το Θεό παραθόμεθα. Ότι Θεός ελέος τιμών και φιλανθρωπίας υπάρχεις, και εσύ την δόξα να αναπέμπομεν, το Πατρί και το Υιό και το Αγίο Πνεύμα την νυν και αεί, και εις τους αιώνας των αιώνων.
Αμήν. Και το πνεύμα σου. Τας κεφαλάς ημών το Κυρίο κλείνομαι. Σον γαρεστή το ελεή και σώζει ημάς ο Θεός ημών, και εσύ την δόξαν αναπέμπομε. Το Πατρί και το Υιό και το Αγίο Πνεύμα την ίν και αεί, και εις τους αιώνας των αιώνων. Αμήν. Και υπέρ του καταξιωθήνε ημάς ακροάσεως του Αγίου Ευαγγελίου, Κύριον των Θεών ημών οικετεύσομαι. Κύριε ελέησον, Κύριε ελέησον, Κύριε ελέησον. Σοφία ορθή ακούσομεν του Αγίου Ευαγγελίου. Και το πνεύμα σου. Εκ του κατά Ιωάννην Αγίου Ευαγγελίου το ανάγνωσμα. Πρόσχομαι. Δόξα εσύ, Κύριε, δόξα εσύ. Το καιρό εκείνο ηρώτησε τον Πιλάτων ο Ιωσήφ ο από Οριμαθέας, ον μαθητής του Ιησού, και κρυμμένος δε δια τον φόβο των Ιουδαίων, ειν άρρη το σώμα του Ιησού, και επέτρεψεν ο Πιλάτος. Ήλθε νουν και ήρε το σώμα του Ιησού, ήλθεν δε και Νικόδημος, ο ελθόν προς τον Ιησούν νυκτός το πρώτον, φέρον μείγμα σμύρνης και αλόης ως λίτρας 100. Έλαβον ούν το σώμα του Ιησού και έδισαν αυτό οθονείς μετά των αρωμάτων, καθώς έθος εστί της Ιουδαίης ενταφιάζει. Ειν δε εν το τόπο που εσταυρώθη κήπος και εν το κήπο μνημείων κενών, ενώ ουδέ ποουδής ετέθη. Εκεί ούν δια την Παρασκευή των Ιουδαίων, ότι εγγύς ειν το μνημείον έθηκαν τον Ιησού. Δόξα τη μακροθυμία σου, Κύριε, δόξα εσύ. Όσα οι κτήξεις ηλίου το φόβο θεωρούσασεν εν σταυρό κρεμάμενον Χριστέ, ο ήλιος εσφωτίζετο, εγείς τα θεμέλια συνεταρά. Τα πάντα συνεπάσον, το τα πάντα κτίσανοι, ο εκουσίος δήμας υπομείνας, Κύριε, δόξα εσύ. Διεμερίσαντο τα ηματιά μου εαυτής και επί των ηματισμών μου έβαλον κλήρων. Λαός δισεβής και παράνομος, ή να τη μελετά και ή να την ζωή των απάντων
εις το βρώμα μου χολήν, και εις την δίψαν μου επότισανε όξος. Σήμερον σε θεωρούσα για μέλτος Παρθένος, εν σταυρό λόγε αναρτώμενον, οδυρωμένη μητρώα σπλάχνα, ετέτρωτον η καρδίαν πικρός, και στενάζουσαν οδυνήρως εκ βάθους ψυχής. Παρία συνθρύψη καταξενούσα, κατετρίχετο, δύο και το στήθος τύπουσα, ανέκραγε ο ερός. Θείον τέκνον, το φως του κόσμου, τι έδεις εξοφθαλμών μου, ο αμνός του Θεού, όθεν με στρατιέτων ασώματων τρομοσυνήχοντο, λέγουσε ακατάληπτε Κύριε, δόξα Συ. Ο δε Θεός βασιλεύς ημών, προαιώνων εργάσατον, σωτηρίαν εν μέσον της γης. Επί ξύλων βλέπουσαν, κρεμάμενον Χριστέ, σε των πάντων κτίστην και Θεόν είσαι ασπόρος τεκούσαν. Ευών πικρός, αδίκως σταυρωμένον, σπέψονον ανά
Θεού
Σοφία ορθία ακούσομεν του Αγίου Ευαγγελίου. Και το πνεύμα σου. Εκ του κατά Ματθαίον Αγίου Ευαγγελίου το ανάγνωσμα. Πρόσχομαι. Δόξα σοι, Κύριε, δόξα σοι. Τι επαύριον ή της εστί μετά την Παρασκευήν συνήχθησαν οι αρχιερείς και οι Φαρισαίοι προς Πιλάτων λέγοντες: Κύριε, εμνίστημεν ότι εκείνος ο πλάνος είπεν τη ζών, μετά 3 ημέρας εγείρομαι. Και ελευσονούν ασφαλιστήνε των τάφων έως της 3ης ημέρας, μη ποτέ ελθόντες οι μαθηταί αυτού νυκτός, κλέψωσιν αυτόν και είπωσι το λαό, γέρθη από των νεκρών και έστε η εσχάτη πλάνη χείρων της πρώτης. Έφιδε αυτής ο Πιλάτος, έχετε κουστοδίαν υπάγετε, ασφαλίσαστε ως είδατε, οι δε πορευθέντες εισφαλίσαντο των τάφων.
σφραγίσαντες των λίθων, μετά της κουστοδί. Δόξα σοι, Κύριε, δόξα σοι. Ελέησον ημάς ο Θεός κατά το μέγα ελεός σου, δεόμεθά σου επάκουσον και ελέησον. Κύριε ελέησον. Γιατί δεόμεθα υπέρ των ευσεβών και ορθοδόξων χριστιανών. Κύριε ελέησον. Γιατί δεόμεθα υπέρ του Αρχιεπισκόπου ημών Τίτου. Κύριε ελέησον. Ότι ελεήμων και φιλάνθρωπος Θεός υπάρχεις, και εσύ την δόξα να αναπέμπομεν το Πατρί και το Υιό και το Αγίο Πνεύμα την ίν και αΐ και εις τους αιώνας των αιώνων. Αμήν. Σοφία. Ευλόγησον. Ον ευλογητός Χριστός ο Θεός ημών πάντοτε νυν και αΐ και εις τους αιώνας των αιώνων. Στερεώσε Κύριος ο Θεός στην Αγίαν και αμόμη των πίστην των ευσεβών και ορθοδόξων χριστιανών, συν τη Αγία αυτού Εκκλησία, πόλη και νήσο ταύτη και το γέννη παντί, εις αιώνα αιώνος. Δόξα σοι Χριστέ ο Θεός, η ελπίσιμον δόξα σοι. Δόξα Πατρί. Δόξα Πατρί και Υιό και Αγίο Πνεύματι και νυν και αεί και εις τους αιώνας των αιώνων. Κύριε ελέησον, Κύριε ελέησον, Κύριε ελέησον. Ο εμπτισμούς και μάστιγας και κολαφισμούς και σταυρών και θάνατον υπομείνας δια τη του κόσμου σωτηρία, Χριστός ο αληθινός Θεός ημών, τες πρεσβείες Παναχράτου και Παναμόμου Αγίας Αυτομητρός, δυνάμει του Τιμίου και Ζωοποιού Σταυρού, προστασίας των Τιμίων Επουρανίων δυνάμενα σωμάτων, Τον Δεσπότη και Κύριε, φύλατε εις πολλά έτη δεσπότα, ελέησε και σώσε ημάς ως αγαθός φιλάνθρωπος και λαίμων Θεός. εις πολλά έτη δεσπότα. Διευχών του Αγίου Δεσπότου ημών, Κύριε Ιησού Χριστέ ο Θεός, ελέησον και σώσον ημάς. Των Αγίων Πατέρων ημών, Κύριε Ιησού Χριστέ ο Θεός, ελέησον και σώσον ημάς. Αμήν. Καλησπέρα σας, χρόνια πολλά και ευλογημένα, καλή Ανάσταση. Στα ΣΥΝΚΑ είναι κάθε μέρα